Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον κύριο Κωνσταντίνο Λουκόπουλο, αντιστράτηγο εν αποστρατεία και στρατηγικό αναλυτή. Καλώς ήρθατε, είναι χαρά μας και τιμή μας που είστε εδώ. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα ξεκινήσουμε από τα πρόσφατα σχόλιά σας για τις αναρτήσεις Φιντάν και Γκιουλέρ. Του μεν Φιντάν ότι προτιμούμε συζήτηση πακέτο με την Ελλάδα για όλα τα θέματα και μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, και του δε Γκιουλέρ που επαναφέρει το θέμα της Κάσου και όλες τις διεκδικήσεις. Στάση που, αν μη τι άλλο, τορπιλίζει και το ήρεμο κλίμα που θέλουμε εμείς να διατηρήσουμε στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Με αυτά τα νέα δεδομένα και με τα μέχρι τώρα δεδομένα, εσείς πώς αποτιμάτε αυτή την ισορροπία και τη στάση μας και ποια είναι για σας η ενδεδειγμένη στάση που πρέπει να κρατήσουμε, συνυπολογίζοντας και την Κύπρο στην ισορροπία Ελλάδα-Τουρκία-Κύπρος? Καταρχήν, κύριε Αργύρη, ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο Χακάν Φιντάν, δεν είπε κάτι διαφορετικό από αυτά τα οποία έχει πει πάρα πολλές φορές, αλλά και αυτά τα οποία έχει δηλώσει και ο ίδιος ο Τούρκος πρόεδρος. Έχει μιλήσει για ολιστικές προσεγγίσεις, στις οποίες συμπεριλαμβάνει αυτά τα οποία οι Τούρκοι αναφέρουν ως ελληνοτουρκικές διαφορές, και θα σας εξηγήσω περαιτέρω. Επίσης, ο Υπουργός Άμυνας, ο Γιασάρ Γκιουλέρ, ο οποίος επουδενή ήθελε να υστερήσει των δηλώσεων του Φιντάν και λίγο πιεζόμενος από την τουρκική αντιπολίτευση, διότι οι δηλώσεις του γίνανε μέσα στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, ανέφερε με λίγα λόγια όλο το πακέτο και μάλιστα μίλησε και για το Καστελόριζο, για το συγκρότημα, μέτρησε και τα μέτρα τα οποία απέχει από το ΚΑΣ, μας τα είπε χοντρά, θα μπορούσα να σας πω, και κυρίως επανέφερε αυτά τα οποία επανέφερε στο λόγο, έτσι, διότι για λίγο διάστημα δεν είχαν υποθεί. Θέματα τα οποία έχουν σχέση και με την απεστρατικοποίηση των νήσων και με την κυριαρχία. Δηλαδή, το θέμα της κυριαρχίας, γιατί του το είπε πριν ποιος? Ο Τούρκος βουλευτής του αντιπολιτευόμενου κόμματος του Ρεπουμπλικανικού, δηλαδή του λεγόμενου Κεμαλικού ή αν θέλετε μετακεμαλικού, που ανέφερε και για την κυριαρχία των 152 ή 159 κατάλους, αναλόγως που μεταφέρεται, νήσων, μικρονήσων του Αιγαίου, η οποία σύμφωνα με την επιχειρηματολογία του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών δεν έχει καθοριστεί η κυριαρχία. Άρα λοιπόν θέλω να σας πω ότι σε αυτό το πλαίσιο των ήρεμων νερών γίνανε δύο δηλώσεις, αλλά σε αυτό ίσως με άλλο ύφος. Έχουν ξαναγίνει πολλές και μάλιστα και από το πώς αποσυρθήκαμε εμείς από το θέμα των θαλασσίων πάρκων, αλλά κυρίως και από το μεγάλο ζήτημα, το οποίο δεν δόθηκε τόσο μεγάλη σημασία ή προσπάθησε η κυβέρνηση χωρίς κανένα αντιπολιτευτικό μένος, να πω, έθαψε, ενώ ήταν πάρα πολύ σοβαρό. Το θέμα της Κάσου, με αυτές τις διεκδικήσεις και η αιμονή στην επαναφορά του στην επικαιρότητα και στις αναφορές όλες στο ιταλικό πλοίο κτλ. Σε τι αποσκοπούν? Δηλαδή, γιατί πρέπει να ανασκαλεύεται αυτή τη στιγμή από τον Γκιουλέρ αυτό το θέμα? Δύο πράγματα είπε ο Γκιουλέρ. Χωρίς να αμφισβητούμε βέβαια ποιος λέει την αλήθεια και ποιος λέει ψέματα, αλλά η αιμονή σε αυτό το θέμα δεν θέλω να σας πω αμέσως. Πρώτα απ' όλα είναι δύο ζητήματα που προκύπτουν μετά τις δηλώσεις του Γκιουλέρ. Μπορούμε να πάμε πιο πίσω, αλλά τώρα μας ενδιαφέρουν λόγω επικαιρότητας του Γκιουλέρ. Το πρώτο είναι ότι είπε κάτι, ότι εσείς ζητήσατε άδεια από μας και εμείς επιτρέψαμε το πλοίο να συνεχίσει να ολοκληρώσει τις έρευνές του. Αυτό έχει διαψευθεί. Αλλά στην καινούρια δήλωση που έγινε προχθές, τι έγινε? Αντί να βγει μια ανακοίνωση, και μάλιστα του Υπουργείου Εξωτερικών, διότι τα θέματα τα χειρίζεται το Υπουργείο Εξωτερικών, βγήκαν διαρροές, κατά πάσα πιθανότητα δηλαδή, ένα non-paper, το οποίο διανεμήθηκε και λέει, σύμφωνα με πηγές, λοιπόν, στον Υπουργό δεν απαντούν οι πηγές, απαντάει ο Υπουργός, δια επίσημης ανακοίνωσης που δίνεται στον τύπο. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερο είναι, αυτό έπρεπε να διαψευστεί. Και το άλλο θέμα που πρέπει να τονίσουμε
είναι μαζί δηλαδή αλληλένδετα. Ο Γκιουλέρ γιατί επαναφέρει αυτό το θέμα. Αυτό πρέπει να δούμε εμείς. Σε σημείο που εγώ δεν είδα κάτι κατηγορηματικό να βγει από την ελληνική κυβέρνηση. Και η ελληνική κυβέρνηση έπρεπε να απαντήσει σε όλα αυτά τα οποία είπε επισήμως ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας. Κάτι που παρατηρούμε και σε ελληνικά μέσα ενημέρωσης είναι μια υπερπροβολή, στην ισχύ της Τουρκίας, στη διπλωματική ισχύ, στην οικονομική ισχύ και στις ένοπλες δυνάμεις της. Στο δημογραφικό, στην βιομηχανία και σε όλα αυτά. Ναι. Αυτό θεωρείτε ότι είναι αντικειμενικό καταρχάς, δηλαδή είναι στη σωστή βάση αυτές οι εκτιμήσεις, ή και έχοντας και το υπόβαθρο σε ζητήματα ψυχολογικών επιχειρήσεων, ή έχει και ένα τέτοιο υπόβαθρο ψυχολογικής επιχείρησης? Η υπέρμετρη προβολή των αναμφίβολα μεγάλων μεγεθών που έχει η Τουρκία παίζει και αυτό το ρόλο. Παίζει το ρόλο της υπερπροβολής της Τουρκίας και ταυτόχρονα για να δείχνει στους μεγάλους συμμάχους ποια είναι, αλλά σε αυτούς που θεωρεί εχθρούς ότι κοιτάτε να δείτε, αυτός είμαι. Εδώ είναι το θέμα. Αν με ρωτήσετε όμως, θα σας βάλω εγώ την ερώτηση στο στόμα για να απαντήσω εδώ, ότι μπορούμε αυτή τη Τουρκία με τα μεγέθη τα οποία έχει να την αντιμετωπίσουμε? Θα σας έλεγα χωρίς κανέναν ενδιασμό, βεβαίως, αρκεί όλα αυτά τα οποία συγκεντρώνει η Ελλάδα, πολιτικά, στρατιωτικά, διπλωματικά, πολιτιστικά, να μπορέσει, που είναι πηγές ισχύως, να τις μετατρέπει σε παράγοντες ισχύως και κυρίως με στιβαρή διπλωματία, ανάσχεση της τουρκικής επιθετικότητας και κυρίως αποτροπή, και αποτροπή δεν είναι τι λέμε εμείς, είναι τι αντίληψη έχει ο αντίπαλος. Και συνδέεται με το πόσο ζημιά μπορεί να του κάνεις, ούτως ώστε να του εξεδωτερώσεις οποιοδήποτε κέρδος αποσκοπεί να κερδίσει. Σύντομη διευκρίνηση. Αυτό που είπατε πριν, τι διαφορά έχουν οι πηγές ισχύως από τους παράγοντες ισχύως? Δηλαδή, οι πηγές ισχύως υπάρχουν. Οι παράγοντες ισχύως είναι πώς τις παίρνουμε αυτές και τις εκμεταλλευόμαστε, ούτως ώστε να εξυπηρετήσουμε ή να υπηρετήσουμε τη στρατηγική την οποία έχουμε. Βέβαια, εδώ έρχεται η ερώτηση. Ποια στρατηγική έχουμε? Και σε το αυτό θα επανέλθουμε ως ξεχωριστό ερώτημα. Πριν από αυτό θα ήθελα να μας πείτε γιατί, εφόσον από όλες τις κυβερνήσεις διαχρονικά πάντοτε υπάρχει ρητά και σαφώς η βεβαιότητα ότι δεν απεμπολούμε καθόλου τα κυριαρχικά μας δικαιώματα και φυσικά όχι την κυριαρχία μας. Εφόσον αυτό είναι δεδομένο, γιατί δεν κάνουμε ακόμα πλήρη χρήση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων και αύξηση της κυριαρχίας μας, όπως προβλέπει το διεθνές δίκαιο? Έρχομαι από το τέλος. Η αύξηση της κυριαρχίας συνδέεται με την άσκηση του δικαιώματος, το οποίο μας δίνει το διεθνές δίκαιο, να το ασκήσουμε βέβαια μονομερώς, έτσι. Και πλέον αποτελεί και μέρος των χαρτών που έχει αναρτήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι. Βέβαια, όταν δημοσιευθήκαν αυτοί οι χαρτές και τους πήραμε, ίσως να είπε κάποιος, πάρε μου αυτό το ποτήρι από μένα για να μην στεναχωρήσω την Τουρκία. Συγγνώμη που το λέω χαριτολογώντας, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα, έτσι. Μάλλον δυσκόλεψε την Ελλάδα, εντός εισαγωγικών δυσκόλεψε, παρά την βόλεψε. Και αυτό το λένε πολλοί. Άρα λοιπόν το θέμα είναι της κυριαρχίας. Εδώ, κύριε Αργύρη, δεν έχουμε κάνει το πιο βασικό. Δεν έχουμε κλείσει τους κόλπους με ευθείες γραμμές βάσεως. Δηλαδή, επειδή είναι μέσα. Μπορεί να μην είμαστε όλοι. Ναι, θέλω να σας πω δηλαδή, όπως έρχεται ένας κόλπος, και θα το πω σε αυτό το σημείο, να μπορέσουμε να κλείσουμε, ούτως ώστε να μετρούμε εδώ. Ούτε αυτό το έχουμε κάνει. Ούτε το θερμαϊκό που μπορούμε να το κάνουμε. Ή τόσους άλλους κόλπους. Και που δεν είναι ότι θα αύξανε σε μεγάλο βαθμό. 1,5 με 1,8% είναι ως χωρική θάλασσα. Αλλά για να ξεκινήσουμε, διότι από εκεί αναφέρεται, είτε είναι συνορεύουσα που δεν έχουμε εμείς, είτε είναι αποκλειστική οικονομική ζώνη τα 200 ή μέχρι 200 χιλιόμετρα. Εδώ δεν υπάρχει βέβαια τέτοιο θέμα, γιατί οι αντικείμενες ακτές είναι πιο κοντά. Αλλά θέλω να σας πω, ούτε αυτό το έχουμε κάνει. Άρα λοιπόν, επειδή κάτι άλλο με ρωτήσατε γιατί δεν έχουμε ασκήσει. Εδώ δεν φτάσαμε
στην επέκταση των χωρικών υδάτων που λέμε στο Ιόνιο, δεν φτάσαμε στο Τέναρο. Δεν κάναμε στην Κρήτη. Και όταν κάτι συζητήθηκε για την Κρήτη, ο τότε Υπουργός Εξωτερικών, ο Τσαβούσογλου, είπε μιλάμε για όλη την περιοχή και όχι μόνο για 12 μίλια, τα 12 είναι 1852, έτσι, το κάθε μίλι μέτρα. Αλλά ακόμα και κάτι παραπάνω από τα 6 ναυτικά μίλια. Άρα λοιπόν, γιατί δεν το έχουμε ασκήσει? Εν τω μεταξύ, πρέπει να πω, αισθάνομαι υποχρεωμένος, όσο δεν το ασκούμε, τι κάνουμε? Αναγνωρίζουμε έμεσα τις αιτιάσεις ή τις απαιτήσεις, αν θέλετε, της Τουρκίας, οι οποίοι μιλούν για κλειστή θάλασσα ή για ειδικές συνθήκες που επικρατούν στο Αιγαίο, ή να μην κάνουμε κατάχρηση σύμφωνα με το 300 άρθρο, το υπαριθμόν 300 άρθρο, του δικαίου της θάλασσας, το οποίο επικαλούνται επίσης οι Τούρκοι. Γιατί πρέπει, για να επιχειρηματολογούμε και όσοι είμαστε στο εξωτερικό, να ξέρουμε και τι επιχειρηματολογία έχει η αντίπαλη πλευρά. Κάτι που δεν συζητάμε συχνά, πέρα από το εθνικό δίκαιο. Κάτι άλλο είπατε και για τα κυριαρχικά δικαιώματα, για να σας πω. Για να πούμε και τα κυριαρχικά δικαιώματα και για την ΑΟΣ, το πρώτο πράγμα που η Ελλάδα εδώ και χρόνια έπρεπε να κάνει είναι να καταθέσει τις εξωτερικές συντεταγμένες αυτής της ζώνης, τις οποίες θεωρεί ΑΟΣ. Και μετά η Τουρκία έχει καταθέσει, έτσι, στον ΟΗΕ, στην οικία διεύθυνση Οκεάνιων Υποθέσεων. Όπως εκεί κατέθεσε πρώτη το τουρκο-λιβικό μνημόνιο. Μετά από 1,5 χρόνο εμείς καταθέσαμε τη συμφωνία με την Αίγυπτο. Κάτι που δεν συζητάμε συχνά είναι η οικονομική παράμετρο σε σχέση με τα κυριαρχικά δικαιώματα. Μας κοστίζει το γεγονός ότι δεν αξιοποιούμε όσα προβλέπει για μας το δίκαιο? Είναι κάτι παραπάνω από βέβαιο ότι κοστίζει, ή ως απώλεια εσόδων, θα το έλεγα περισσότερο. Αλλά από εκεί και πέρα, ξέρετε τι γίνεται? Αυτό θα χρησιμοποιηθεί, και επειδή δεν μασάω τα λόγια μου, από το λόμπι του κατευνασμού, που θα πει, κοιτάτε να δείτε, δεν μπορούμε εμείς να τα εκμεταλλευτούμε, τουλάχιστον ας πάρει αυτό που θέλει η Τουρκία και ας πάρουμε εμείς αυτό που είναι, να εκμεταλλευτούμε αυτό που έχουμε. Γιατί υπάρχει και αυτή η επιχειρηματολογία. Αν θα δείτε δηλαδή, είτε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, από συγκεκριμένα άτομα, είτε ακόμα και στα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, όταν φιλοξενούνται μέλη αυτού που, ελεύθερα το λέω, λόμπι του κατευνασμού. Δηλαδή, ας πάρουμε. Όμως, εδώ είναι και σε σχέση με το πρώτο σας ερώτημα, όταν ξεκινήσαμε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα, και σας ευχαριστώ γι' αυτό, ότι δεν μπορούμε να συζητάμε πραγματικά πάνω στη βάση τα δικά μου και τα δικά σου μισά-μισά. Και αυτό βγαίνει από 3 παράγοντες, οι οποίες μετά από την πολιτική διακήρυξη των Αθηνών, που θεωρώ ότι εκεί η Ελλάδα αυτοεγκλωβίστηκε και αυτοπεριορίστηκε για να μην κάνει τίποτα, να πει, ενώ η Τουρκία κέρδισε πολλά, δεν έχει κάνει πίσω. Και σε αυτό που σας είπα προηγουμένως, τα δικά μου και τα δικά σου μισά-μισά, είναι και το casus belli, δεν αφήνει, δηλαδή, για να εξηγήσουμε, η αιτία πολέμου, εάν η Ελλάδα, και ανατακτά διαστήματα το φέρνει, επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα, έστω και 1 μίλι. 2, το τουρκολιβικό μνημόνιο. Και 3, η γαλάζια πατρίδα. Είναι σαφές το τι η Τουρκία, δηλαδή έχουμε συζητήσει αρκετές φορές το τι είναι η στάση της Τουρκίας και το τι είναι παράλογη και από θέμα λογικής και από θέμα διεθνούς δικαίου. Εμείς όμως είναι το ερώτημά μου, τι πρέπει να κάνουμε. Δηλαδή, πέρα από αυτό που είπατε, το κλείσιμο των κόλπων και οι γραμμές βάσης. Στρατηγικά, ποια είναι τα βήματα από το σημείο που βρισκόμαστε σήμερα και χωρίς να κοιτάμε τι έγινε ή τι δεν έγινε, μέχρι την ολοκλήρωση αυτού που λέμε κυριαρχικά μας δικαιώματα. Βήμα-βήμα, πώς θα έπρεπε να κινηθούμε? Πρώτα απ' όλα, επειδή ακούω το «Μα συζητάμε, δεν μπορούμε να συζητάμε». Βεβαίως. Να συζητήσουμε όμως τι? Η Τουρκία σε κάθε συζήτηση είναι βέβαιο ότι θέτει αυτά τα θέματα τα οποία είπα. Και ας δεχθούμε ότι η ελληνική κυβέρνηση λέει «Όχι, δεν συζητάω εγώ αυτά τα θέματα» στις κατηδίαν συζητήσεις. Διεθνώς έχει εμπεδοθεί η ιδέα ότι υπάρχουν πολλά θέματα μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Πρώτον.
Το δεύτερο, επειδή μου είπε τι κάνουμε, έχει επιβάλει μια κανονικότητα, μπορεί με τα ήρεμα νερά, γιατί ξέρετε έχει γίνει η ατάκα δηλαδή αυτό το πράγμα, και το αφήγημα των ήρεμων νερών που θα μας δώσουν χρήματα, θα έχουμε οικονομικά ωφέλη, δεν κάνουμε αναχαιτήσεις, οπότε εξοικονομούμε χρήματα. Σας το λέω εγώ τώρα τι ακούγεται. Λέτε τι να κάνουμε. Δεν μπορεί να συζητάει, για να συζητάει, ένας πρωθυπουργός και ένας πρόεδρος. Εγώ δεν σας είπα να πιαστούμε στα χέρια. Αλλά από εκεί και πέρα, να κάθε τόσο. Εχθές μάλιστα έκανε και ο πρωθυπουργός αναγκαστικά σε μια ερώτηση στη συνέντευξή του στον Α, είπε ότι οι κόκκινες γραμμές ισχύουν, έτσι. Αλλά πού χαράσσονται είναι ένα ερώτημα. Κοιτάτε να δείτε, γενικότερα οι κόκκινες γραμμές, κόκκινες γραμμές σε ανύπαπτο χρόνο, ο κύριος Γεραπετρίτης, ενώ ήταν υπουργός επικρατείας, ξεκαθάρισε πού είναι η κόκκινη γραμμή, έτσι, για να τα λέμε τα θέματα. Πάμε τώρα σε αυτό, επειδή με ρωτήσατε εκεί, για να επανέλθω στο κρίσιμο ερώτημα. Τι κάνουμε. Πρώτα απ' όλα, δεν μπορεί να γίνει άλλη συνάντηση κορυφής μεταξύ πρωθυπουργού, σας το λέω έτσι ξεκάθαρα αυτό, και το έχουμε συζητήσει και με διπλωμάτες και με ακαδημαϊκούς, με τον πρόεδρο, πρωθυπουργός Ελλάδος, με τον πρόεδρο, εάν η Τουρκία δεν κάνει πίσω ή αν δεν έχει μια χειρονομία καλής θέλησης. Σας το λέω έτσι ξεκάθαρα. Το δεύτερο είναι ότι έπρεπε, κατά τη γνώμη μου, να μηνύσει η Ελλάδα στην Τουρκία ότι, όχι ξέρετε αυτό το χαλαρό, τέτοιες δηλώσεις δεν βοηθούν το καλό πνεύμα, ότι αυτή τη στιγμή διακόπτουμε οποιαδήποτε συζήτηση γίνεται. Διότι με το που δώσαμε, και όχι τώρα, και με τις συναντήσεις των πρωθυπουργών, είτε λέγονταν Βρυξέλλες, Μαδρίτη, Βίλνιους, δίναμε πιστοποιητικό καλής διαγωγής στην Τουρκία. Ξεπλέναμε την Τουρκία. Και επειδή μετά από αυτό το ξέπλυμα η Τουρκία πήρε το πρόγραμμα των F-16, άσχετα για άλλους λόγους δημοσιονομικούς δεν θα το εφαρμόσει όλο, και ταυτόχρονα έχει αρχίσει και συζητιέται κατά πόσο θα μπει ξανά στο πρόγραμμα των F-35. Υπόψη, η Τουρκία είναι στο πρόγραμμα F-35 διότι είχε και θέματα συμπαραγωγής. Η Ελλάδα θα προμηθευτεί, επί τη ευκαιρία δράτωμε, επειδή μπήκε στο πρόγραμμα των F-35. Όχι. Η Ελλάδα θα προμηθευτεί. Δεν είναι στο πρόγραμμα όμως των F-35. Σαφές. Πάμε λίγο στα άλλα μέτωπα της περιοχής μας. Είχατε πει σε συνέντευξή σας πρόσφατα στο Crete TV ότι το αντίστοιχο της λύσης των δύο κρατών στη Μέση Ανατολή είναι οι συμφωνίες, οι βάσεις των συμφωνιών του Μίνσκ για το ρωσο-ουκρανικό. Παρά την κλιμάκωση της τελευταίας περίοδου, θεωρείτε ότι μπορεί να επιτευχθεί σε αυτή τη βάση η ειρήνη, ενδεχομένως με την επόμενη διοίκηση των ΗΠΑ, και αν γίνεται μπορείτε να μας περιγράψετε τη φιλοσοφία αυτών των συμφωνιών? Να διευκρινίσω για να το επαναλάβω, ίσως σωστά το διευκρινίσα, να επιτρέψαμε να το επαναλάβω, όπως η διεθνής κοινότητα και η βάση επιλύσεως του Παλαιστινιακού προβλήματος, ένα πρόβλημα δηλαδή το οποίο όσο δεν λύνεται θα τροφοδοτεί το ριζοσπαστισμό και τον φαύλο κύκλο βίας, είναι η λύση των δύο κρατών, δηλαδή από Ιορδάνη μέχρι θάλασσα να δημιουργηθούν δύο κράτη τα οποία να ζουν με ασφάλεια και χωρίς το ένα να εποφθαλμιά το άλλο. Έτσι η διεθνής κοινότητα και η λύση η οποία προτάθηκε μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας είναι οι συμφωνίες Μίνσκ 1 και Μίνσκ 2. Μίνσκ 1 ήταν τον Αύγουστο του 2014, αφού είχε ξεκινήσει εντός εισαγωγικών, αν θέλετε το υποθαλπτόμενο, μπορεί και όχι, αντάρτικο που έκανε η ρωσόφωνη, ή αν θέλετε καλύτερα να το πούμε, ρωσική συνειδήσεως Ουκρανοί στην περιοχή του Ντόνμπας, και μετά στο Μίνσκ 2 που ήταν το Φεβρουάριο του 2015. Σε γενικές γραμμές, θα το πούμε με πολύ απλά λόγια γιατί δεν μπορούμε μέσα σε 4-5 λεπτά να εξηγήσουμε, αλλά ήταν να δοθεί στο Ντόνμπας, δηλαδή όπου είναι συντριπτική η πλειονότητα των ρωσοφώνων ή ρωσική συνειδήσεως, το λέω και αυτό, Ουκρανών, παρεπιπτόντως ο Ζελένσκι έχει ως μητρική γλώσσα τα ρώσικα, έτσι.
κλείνω την παρέθεση. Το θέμα είναι τι συνείδηση έχουν. Και είναι όντως ρωσική συνειδήσεως η πλειοψηφία. Να δοθεί κάτι λιγότερο από ανεξαρτησία και κάτι περισσότερο από αυτονομία. Δηλαδή όμως εντός των συνόρων του 1991 της Ουκρανίας. Που σημαίνει μία αυτόνομη περιοχή, αρκετά αυτόνομη, αλλά όχι ανεξάρτητη. Και τα εξωτερικά όρια να ελέγχονται από το Ουκρανικό κράτος. Εκεί ήταν το όλο θέμα, ήρθε και η λεγόμενη φόρμουλα Steinmeier, το οποίο είπε ναι μεν αυτό θα γίνει, αλλά αφού υπάρξουν εκλογές, δίκαιες εκλογές, δημοψήφισμα, το οποίο θα επιτηρηθεί από τον ΟΑΣΕ, από τον Οργανισμό Ασφάλειας και Συνεργασίας της Ευρώπης. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές. Θα μπορούσαμε να επανέλθουμε με κάποιες συνθήκες, ναι. Με κάποιες συνθήκες, ναι. Πέρα δηλαδή από την κλιμάκωση, η οποία έχει φτάσει, όχι όμως τόση όσο δόθηκε από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ή κάποιους δυτικούς αναλυτές. Δηλαδή, με το πράσινο φως της Αμερικής, της Γαλλίας και της Βρετανίας να χρησιμοποιήσουν όπλα μακρού βεληνικούς, αλλά τακτικού πεδίου, αλλά όσο και με την απάντηση Πούτιν με τον πύραυλο, τον υπερηχητικό πύραυλο, 10 φορές έως 11 υπολογίζεται, εάν είναι από εκείνη την περιοχή που υπόθηκε ότι εκτοξεύθηκε, με πολλαπλές κεφαλές. Συμβατικός βέβαια αυτός ο πύραυλος θα μπορούσε να φέρει όμως πυρηνικές κεφαλές, οι οποίες απέβλεπε, δηλαδή να το πω έτσι, αν ακούγαμε τον Πούτιν ξανά μπροστά μας σε εκείνο εκεί το διάγγελμα που έκανε προς το ρωσικό λαό, αλλά απευθυνόταν κυρίως προς τη Δύση, κοιτάτε, έχω αυτό το θέμα, έχω αυτό το όπλο. Προσέξτε πάρα πολύ καλά. Αυτό είπε για να αποκαταστήσει τη χαμένη τιμή της δικής του αποτροπής. Στη Γάζα τώρα. Αυτό που επιτεύχθηκε, η πολυπόθητη εκεχηρία, τουλάχιστον στη Γάζα, με συγχωρείτε, στο Λίβανο. Δηλαδή η συμφωνία εκεχηρίας Χεσμολάχ, Ισραήλ, Λιβάνου, Ισραήλ. Εσείς θα μας πείτε. Αυτό το οποίο Θεού θέλοντος θα κρατήσει 60 μέρες, θα γίνει η μετάβαση εξουσίας στις ΗΠΑ. Έχει σαφώς πει η νέα διοίκηση Τραμπ ότι θέλω να σταματήσω τους πολέμους. Έχει και το background των συμφωνιών του Αβραάμ. Θα μπορούσε να είναι ένα βήμα, όχι προς το μη πόλεμο, παραμένοντας με το δάχτυλο στη σκανδάλη δύο πλευρές, αλλά προς την πραγματική ειρήνη στη Μέση Ανατολή. Πρώτα απ' όλα μιλάμε για μια συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Αυτές λέγονται και τεχνικές συμφωνίες και δεν είναι τόσο, ας το πούμε, το Ισραήλ συμφώνησε με την κυβέρνηση του Λιβάνου, έστω και αν είναι αυτή η κουτσή, ας το πούμε, η καχεκτική κυβέρνηση, διότι μην νομίζουμε ότι ο Λίβανος έχει κάποια κυβέρνηση, έχει κάποια κανονική κρατική υπόσταση, έτσι. Αλλά ουσιαστικά είναι η Χεσμολάχ. Πολύ καλά το θέσατε, ποιος από τους δύο ήτανε. Η Χεσμολάχ, δράτω με τις ευκαιρίες να πω παρενθετικά, ότι εκτός από μια στρατιωτική δύναμη, ημικρατική θα την έλεγα, ή κράτος σε κράτη, είναι πολιτικό κόμμα στον Λίβανο και έχει στο Λιβανικό Κοινοβούλιο των 128 εδρών, έχει 16 έδρες, όταν 15 έχει και η αδερφή σιητική οργάνωση Αμάλ. Πρόεδρο ο Λίβανος δεν έχει. Δεν το ξέρει ίσως πολλοί κόσμος, αλλά δεν έχει πρόεδρο. Από το 2022 δεν έχει πρόεδρο. Ο δε Νατζίμπ Μικάτη, ο οποίος είναι ο πρωθυπουργός, είναι Σουνίτης. Απλώς για να καταγράψουμε ότι βάσει του Εθνικού Συμφώνου στο Λίβανο, που υπάρχει μια σεχταριστική θρησκευτική κοινωνία, πρόεδρος είναι πάντα χριστιανός, πρωθυπουργός είναι Σουνίτης και πρόεδρος της Βουλής Σιήτης. Άρα λοιπόν θέλω να σας πω ότι μέσα στην κυβέρνηση υπάρχουν και οι Χεσμολάχ. Τι έχουμε εδώ, 60 μέρες. Σε 60 ημέρες τι πρέπει να γίνει? Να αποχωρήσουν τελείως οι Ισραηλινοί από τον Νότιο Λίβανο, όπου έχουν πάει. Προωθημένα τμήματα έχουν μέχρι τον ποταμό Λιτάνη, ο οποίος κοίται 30 χιλιόμετρα βορείως των Ισραηλινών Λιβανέζικων σύνορων, και η Χεσμολάχ να φύγει
βορείως του ποταμού Λιτάνη. Το πρώτο. Το δεύτερο είναι, δίνει το δικαίωμα στο Ισραήλ, αυτό δεν το έχει πετύχει, παρόλο ότι αυτή η κατάπαυση πυρός στηρίζεται στο ψήφισμα 1701 του ΟΗΕ του 2006, του Σεπτεμβρίου 2006, Αυγούστου του 2006. Όμως δίνει εκεί, δεν έχει όμως αποσαφινιστεί πώς θα γίνει αυτή η αποχώρηση, αλλά εν τω μεταξύ το κενό μέσα μεταξύ του ποταμού Λιτάνη και των συνόρων με το Ισραήλ θα το καλύψει ο Λιβανέζικος στρατός. Τώρα, χρειάζονται τουλάχιστον 10.000 στρατιώτες εκεί. Ο Λιβανέζικος στρατός έχει 6.000 στρατιώτες. Και μάλλον ανεκπαίδευτους. Και μάλλον part-time θα το έλεγα, διότι επειδή δεν μπορεί να πληρώνονται, δεν έχουν χρήματα, αυτά τα χρήματα τα δίνουν οι Αμερικάνοι, οι Σαουδάραβες, δεν μπορούν να πληρώνονται. Τι κάνουνε, τους επιτρέπουν και έχουν και άλλες δουλειές. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Τι σημαίνει Λιβανέζικος στρατός ακριβώς? Δηλαδή... Λιβανέζικος στρατός σημαίνει ένα στρατός όπως είναι κατακερματισμένη η κοινωνία του Λιβάνου με τις 12 θρησκευτικές κοινότητες, κατά άλλους 14. Φανταστείτε ότι αναγνωρισμένη θρησκευτική κοινότητα είναι και η Ελληνοορθόδοξη κοινότητα στο Λιβάνο, έτσι. Ναι. Και έχει και βουλευτές. Έχει και 2 βουλευτές. Σημαίνει ότι όπως είναι η κοινωνία του Λιβάνου, έτσι είναι και μέσα. Το θέμα είναι πόσο όμως είναι δεμένη και αυτή η στρατιωτική μονάδα η οποία θα ενεργήσει ή οι στρατιωτικές μονάδες και σε αυτούς υπερέχει η εθνική λιβανέζικη συνείδηση της οποιασδήποτε θρησκευτικής και κυρίως, αυτό είναι εμπειρία, δεν έχω διαβάσει κάπου, αλλά είχα εμπειρία εγώ με έναν χριστιανό Λιβανέζο στη Στοκχόλμη, ο οποίος παρόλο ότι ήταν χριστιανός, ήταν υπερήφανος που η Χεσμολάχ το 2006 είχε καταδυναστεύσει, δηλαδή είχε επιφέρει σημαντικά πλήγματα στο Ισραήλ. Θέλω να σας πω ότι δεν ξέρουμε ακριβώς πώς θα είναι. Εδώ όμως μπαίνει κάτι άλλο, το οποίο δεν ήταν στο ψήφισμα και στη συμφωνία του 2006. Είπε ότι η Αμερική αλλά και η Γαλλία θα συμμετάσχουν ενεργά σε αυτήν την προσπάθεια του Λιβανέζικου στρατού, χωρίς να δοθεί τίποτα άλλο. Στην ευρύτερη περιοχή όμως, αυτό που έγινε, αυτή η εκεχηρία πέρα από την κατάσταση στο Λίβανο, θα εξυπηρετήσει στην κατεύθυνση της αποκλιμάκωσης, δηλαδή να σταματήσουν ουσιαστικά να χάνονται ζωές? Το πρώτο 24ωρο, γιατί είναι ένδειξη, κύλησε πολύ ομαλά η εκεχηρία. Στο δεύτερο είχαμε κάποια σύγκρουση, το Ισραήλ χτύπησε. Όπως απαγόρευσε να εισέλθουν στη ζώνη, τη χαρακτήριστη στρατιωτική ζώνη, Λιβανέζοι. Μπορεί να επανήλθαν οι εκτοπιστέντες στην περιοχή του Νταχίγε, όπου ήταν το προπύργιο της Χεσμολάχ, ή να πήγανε στη Σιδώνα και στην Τύρο, αλλά δεν επιτρέπεται να κατεβούν νοτίως του ποταμού Λιτάνη. Ένα. Και υπόψη, γιατί μαζί με τους κατοίκους σου λέει θα κατέβει, εκεί είναι η πλειοψηφία, εκεί είναι χωριά δηλαδή Σιητών και λίγα χωριά χριστιανών. Δεν αφήνουν. Δεν είναι όμως, όπως σας είπα, είναι μια τεχνική συμφωνία. Ουδόλως είναι ένας διακανονισμός για το τέλος του πολέμου. Ας ξεκινήσουμε από εκεί και θα δούμε. Είναι μια αναγκαστική συμφωνία και για το Ισραήλ, το οποίο το είπε και ο Νετανιάχου στο διάγγελμα προς τον Ισραηλινό λαό, ότι να ξεκουράσει τον Ισραηλινό στρατό, είναι έφεδροι οι οποίοι είναι κοντά 1 χρόνο τώρα, να γυρίσουν, γιατί αυτό έχει οικονομικό αντίκτυπο, έτσι. Είναι λείπουν από δουλειές, δεν μπορεί να συντηρηθεί. Να πάρουν ανάσες, να πάρουν εφόδια, να πάρουν πυρομαχικά. Όλα αυτά, ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι να επικεντρωθεί στη Γάζα, διότι στη Γάζα μεν έχει επιτύχει σοβαρά στρατιωτικά επιτεύγματα, αλλά απέχει πολύ η στρατηγική νίκη και κυρίως απέχει πολύ, ακόμα και στρατηγική νίκη, από την πολιτική. Διότι αυτές οι οργανώσεις που έχουν κοινωνικό, ιδεολογικό, πολιτικό, θρησκευτικό πρόσημο και είναι μέρος της κοινωνίας, με στρατιωτικά μέσα δεν καταβάλλονται. Αυτό που ακούμε πολύ συχνά είναι ότι πρέπει να πάρουμε διδάγματα από αυτούς τους 2 πολέμους, οι οποίοι έχουν αλλάξει όλη την αντίληψη που είχαμε για τον πόλεμο πριν από 3 χρόνια ουσιαστικά.
Θα μπορούσατε να μας πείτε επιγραμματικά τι είναι αυτά τα διδάγματα και σε ποιο βαθμό τα έχουμε όντως λάβει και εφαρμόσει στις δικές μας ένοπλες δυνάμεις? Ξέρετε, αυτό λέγεται ευρέως. Έχει και καινούργια διδάγματα, αλλά κυρίως επιβεβαιώνονται οι αρχές του πολέμου και βασικά ποιοι συντελεστές είναι στο πεδίο. Παραδείγματος χάρη, θα σας μιλήσω και για την Ουκρανία και για την... Η ραχοκοκαλιά κάθε στρατού, παρόλο ότι εγώ προέρχομαι από το όπλο των τεθωρακισμένων, είναι το πεζικό. Οι Ρώσοι δεν είχαν πεζικό όταν ενήργησαν στις αρχικές φάσεις στην Ουκρανία και πάθανε μεγάλες ζημιές. Επίσης, οι Ουκρανοί δεν είχαν το απαραίτητο πεζικό στην αντεπίθεσή τους. Το πεζικό καταλαμβάνει και διατηρεί. Αν ακούσετε, είναι αυτό που λέμε boots on the ground που λένε οι Αμερικάνοι, δηλαδή άρβιλο στο έδαφος. Ένα αυτό. Αντίστοιχα και το Ισραήλ. Φανταστείτε ότι με ρώτησαν κάποια στιγμή ότι στις αρχές του πολέμου, αν η Ελλάδα θα μπορούσε να κινητοποιήσει 360.000 εφέδρους σε 2 μέρες όπως το έκανε το Ισραήλ. Απήντησα και απαντώ και τώρα, ναι θα μπορούσε, αλλά δεν έχει εκπαιδευμένη εφεδρεία. Το λέω ξεκάθαρα. Δεν έχει εκπαιδευμένη. Φανταστείτε ότι το Ισραήλ λοιπόν 7 Οκτωβρίου δέχθηκε την τρομοκρατική επίθεση και αυτά τα οποία είδαμε όλες τις φρικαλαιότητες στα κιμπούτς της Δυτικής Νεγκέβ. Πότε έκανε χερσαία επιχείρηση? 27 για να εκπαιδευτεί, να συγκροτηθεί ο στρατός του και να μπορέσει να ενεργήσει. Υπάρχουν καινούρια μέσα. Υπάρχουν τα μη επανδρομένα, τα drones όπως τα λέμε. Είναι μια νέα διάσταση, αεροπορική διάσταση, φτηνή διάσταση με σχέση κόστους αποτελεσματικότητος. Κάποιες άλλες. Όμως, οι βασικές αρχές παραμένουν και απλά αλλάζουν οι διαστάσεις δηλαδή των συμμετεχόντων, αλλάζουν, θα το έλεγα, ελεύθερα ύφος, υπ' αυτή την έννοια. Πάμε σε κάποια πιο στρατηγικά θεωρητικά ζητήματα. Αν σας λέγαμε να επιλέξετε το υπαριθμόν ένα στρατηγικό ζήτημα της Ελλάδας που θα έπρεπε σήμερα να λύσει, ποιο θα ήταν αυτό? Αυτό το πρώτο πράγμα που θα έπρεπε να εξισορροπήσει, έτσι όπως σας το λέω εγώ, την τουρκική επιθετικότητα, τον τουρκικό αναθεωρητισμό. Το πρόβλημα των λεγόμενων ελληνοτουρκικών δεν πηγάζει, όπως είπε ο κύριος Γεραπετρίτης, από την μη εξέβρεση λύσης της οριοθέτησης της υφαλοκρηπίδος και της ΑΟΣ, πηγάζει από το τουρκικό αναθεωρητισμό. Και ο τουρκικός αναθεωρητισμός σε αυτή τη φάση ή τα τελευταία χρόνια έρχεται από τι? Από την κουλτούρα η οποία έχει εμποτίσει πολιτικές ελίτ και λαό, ότι έχει έρθει η ώρα να αποκατασταθεί το γεωγραφικό και ιστορικό λάθος κατά τον Νταβούτογλου που συνέβη στο Αιγαίο. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι το Κυπριακό, γιατί το ξεχνάμε. Το Κυπριακό είναι το υπαριθμόν ένα εθνικό θέμα και η Τουρκία αυτή τη στιγμή επιδιώκει, ακούγουμε τα λύση των 2 κρατών, επιδιώκει την αυτοκατάργηση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δεν πρόκειται να κάνει γιατί δεν συμφέρουν τα 2 κράτη, ούτε να προσαρτήσει. Αυτό το οποίο θέλει είναι να έχει πλήρως ελεγχόμενο το κατεχόμενο βόρειο τμήμα και την ελεγχόμενη ή όμηρο το νότιο τμήμα, το οποίο είναι ελεύθερο και το οποίο εκφράζεται από την Κυπριακή Δημοκρατία, το οποίο είναι το brand name, η Κυπριακή Δημοκρατία. Και από το 1964 με το ψήφισμα 186 του Συμβουλίου Ασφαλείας μέχρι τώρα τα ψηφίσματα αυτό αναγνωρίζει. Άρα λοιπόν το μεγαλύτερο θέμα είναι, για να μπορέσει η Ελλάδα να προχωρήσει, είναι να ανασχέσει και να διακόψει τον τουρκικό αναθεωρητισμό. Μπορεί να το κάνει αυτό? Με ποια στρατηγική? Δεν έχουμε στρατηγική. Δεν έχουμε στρατηγική. Με στρατηγική εθνικής ασφαλείας έχουμε? Έχουμε σύμβουλο, αλλά δεν έχουμε συμβούλιο για να εκπονήσει, ούτως ώστε σε ένα κείμενο να υπάρχουν καταγεγραμμένα τα εθνικά συμφέροντα και ποιοι αντικειμενικοί σκοποί, εάν εκπληρωθούν, θα υποστηρίξουν αυτά τα εθνικά συμφέροντα. Θέσατε μόνο σας τον εαυτό σας το ερώτημα που είχα προετοιμάσει. Εφόσον δεν έχουμε, λέτε, στρατηγικό σχέδιο,
Το ερώτημα είναι πώς φτιάχνουμε πρώτον στρατηγικό σχέδιο. Αποδεικνύεται, κυρία Αργύρη, συγγνώμη που σας το λέω, αποδεικνύεται, δεν έχουμε. Δηλαδή, ακόμα και στη κρίση του 20 με το Roots Race, άλλα λέγαμε τη μία εβδομάδα, άλλα κάναμε την άλλη εβδομάδα και στο τέλος είπε, ενώ είχαμε αναπτύξει το στόλο, αν θυμάστε, πόσα μίλια μακριά στην νότιο-ανατολική Μεσόγειο, έρχεται τον Οκτώβριο και λέει ο κύριος Γεραπετρίτης, όχι, λέει, τέτοια είναι τα 6 ναυτικά μίλια η κόκκινη μας γραμμή. Άρα λοιπόν οι κόκκινες γραμμές πολύ εύκολα γίνονται ροζ ξέφτια. Σαφές. Αλλά το ερώτημά μας είναι πώς φτιάχνεται ένα στρατηγικό σχέδιο. Αν είναι λογικό αυτό το ερώτημα. Δηλαδή πώς μπορεί να φτιαχτεί ένα όραμα για το μέλλον, ένα σχέδιο, ποια είναι τα βήματα εφαρμογής του και εν τέλει ποιο θα ήταν αυτό που θα προτείνετε εσείς ως στρατηγικό όραμα για την Ελλάδα. Θέσατε την ερώτηση του ενός, όχι εκατομμυρίου, ενός δισεκατομμυρίου. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα πρέπει να καθορίσουμε ποια είναι τα εθνικά μας συμφέροντα. Ποια είναι τα εθνικά μας συμφέροντα? Στο Αιγαίο, στην Κύπρο, ποια είναι τα συμφέροντα της ελληνικής μειονότητος λέω Αλβανία, διότι η ελληνική μειονότητα έχει εξαπλωθεί παντού. Δεν είναι μόνο η Βόρειος Ήπειρο ή η περιοχή της Βόρειο Υπήρου στην οποία είναι αναγνωρισμένη μόνο η μειονότητα. Τι θέλουμε εμείς από τα βόρεια κράτη? Και αν κάποια στιγμή ισχυροποιηθούν τα βόρεια κράτη, δεν λέω εγώ είμαι και μεγάλος, μπορεί να μη ζω, μπορεί να ζείτε, μπορεί να είναι μετά από 60-70 χρόνια. Θέλω να σας πω, πρώτα απ' όλα ποια είναι τα εθνικά συμφέροντα που πρέπει να υποστηριχθούν, τα οποία με αυτά τα εθνικά συμφέροντα, τι γίνεται? Εξασφαλίζεται η ασφάλεια του ελληνισμού. Ένα. Με ποιο τρόπο θα πετύχω και θα τα προστατεύσω? Αυτό που σας είπα προηγουμένως. Αυτά είναι τα πρώτα. Πάμε. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι, ποιες είναι οι απειλές? Και απειλή, ξέρετε, επειδή τώρα λέμε απειλή, η απειλή είναι όταν υπάρχει ένας εκπεφρασμένος τρόπος ασκήσεως βίας προς ένα άλλο κράτος με την, όπως σας είπα, απειλή ότι θα βλάψει τα συμφέροντα. Έρχεται πάλι τι είναι τα συμφέροντα. Ποια είναι τα συμφέροντα? Είπατε κάτι προηγουμένως. Εμείς χάνουμε, βεβαίως χάνουμε το ότι δεν ασκούμε έτσι τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Το ότι η Τουρκία μας έχει μπλοκάρει τόσο μεγάλο διάστημα. Το ότι ακόμα και τώρα δεν είναι μόνο επειδή είπατε κυριαρχικό δικαίωμα, είναι και άλλα. Αμφισβητεί λειτουργικές, αυτά δεν είναι δικαιώματα, αλλά είναι λειτουργικές και διοικητικές αρμοδιότητες όπως το FIR Αθηνών και τα όρια της έρευνας και διάσωσης. Τα βάζω όλα μέσα. Ή να σας πω κάτι άλλο. Πώς χρησιμοποιεί τη μειονότητα? Να σας πω κάτι. Μιλήσανε οι δύο υπουργοί, μιλήσαν για μειονότητες, και ενώ είπε ομογενής ο κύριος Χακάν Φιντάν, ο κύριος Γεραπετρίτης, γενικός και αορίστος. Είναι θρησκευτική, είναι εθνική, τι είναι αυτή η μειονότητα? Γιατί δεν χαρακτήρισε όπως ακριβώς περιγράφονται στη συνθήκη της Λοζάνης, δηλαδή, όπως προσδιορίζεται. Νομίζω αυτό διευκρινίστηκε με επίσημη δήλωση του Υπουργείου Εξωτερικών εκ των υστέρων. Εκ των υστέρων. Οι δηλώσεις, να ξέρετε, είναι και δημόσια διπλωματία. Πέρα από το τι γίνονται μέσα. Η δημόσια διπλωματία επικοινωνούμε με κοινή γνώμη, επικοινωνούμε με οργανισμούς, με τη διεθνή κοινότητα, μέσω μη παραδοσιακών διπλωματικών οδών. Επειδή διαβάζουμε στο βιογραφικό σας, μεταξύ άλλων έχετε αποφοιτήσει από τη Σχολή Πολιτικών Υποθέσεων και Ψυχολογικών Επιχειρήσεων του Στρατού των Ηνωμένων Πολιτειών, σωστά, και τη Σχολή Πληροφοριών και Επικοινωνίας. Στη Γερμανία αυτό. Από αυτά τα στοιχεία, ψυχολογικές επιχειρήσεις, πληροφορία, στρατηγική επικοινωνία, αυτά τα πράγματα μπορούν να αξιοποιηθούν θετικά στην κοινωνία? Βεβαίως. Και θετικά για τα εθνικά συμφέροντα? Μπορούσατε να μας το εξηγήσετε αυτό? Ασφαλώς. Πρώτα απ' όλα από να ξεκινήσουμε ακόμα και από τις ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή να εξηγηθεί, παρόλο ότι ο ελληνικός λαός συντηρεί ή θέλει να έχει ισχυρές ένοπλες δυνάμεις, δεν το βλέπω από τις ελληνικές κυβερνήσεις, έτσι. Ακόμα και από αυτήν. Και δεν είναι μόνο να παίρνουμε όπλα, δεν είναι μόνο να έχουμε δυνατότητες, είναι τα δόγματα, είναι η απαραίτητη αναδιοργάνωση να φέρει, αλλά ερχόμαστε πάλι το ίδιο, ξέρετε, στην εθνική στρατηγική. Ερχόμαστε πάλι στο ίδιο, ούτως ώστε μετά να βγει η πολιτική εθνικής άμυνας, η οποία θα καθορίζει πώς από πλευράς στρατιωτικής ισχύως υποστηρίζονται αυτοί οι στόχοι. Άρα λοιπόν ένα είναι αυτό. Δεύτερον, να κατανοήσει ακόμα και το τελευταίο Ελληνόπουλο για ποιο λόγο
κατατάσσεται στις ένοπλες δυνάμεις. Ένα μεγάλο μέρος, αφού με προκαλέσετε, ας το πούμε αυτή τη στιγμή, ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας θεωρεί την στρατιωτική θητεία ως πάρεργο και ως αγκαρία. Ίσως μπορεί να υπάρχουν ευθύνες, αλλά είναι το υπέρτατο καθήκον το οποίο ένας Έλληνας ασκεί απέναντι στην πατρίδα του. Ένα. Το δεύτερο είναι ότι πώς μπορεί αυτά να τα κάνει. Να δώσουμε τις δυνατότητες και να καταλαβαίνει, παραδείγματος χάρη, αν θυμάστε, έγινε μία επίδειξη πυράβλου του ταϊφούν που είχε κάνει. Το τι έγινε εδώ στην Ελλάδα δεν περιγράφεται. Και να μας λένε, και έρχεται και στη Χαλκίδα. Ναι, επειδή είμαι από τη Χαλκίδα εγώ και μένω. Φτάνει στη Χαλκίδα. Δεν ήταν το νόημα, δεν ήταν το ερώτημα τι γίνεται. Αν φτάνει στη Χαλκίδα, το ταϊφούν. Ναι, φτάνει στη Χαλκίδα και φτάνει και στα Γιάννενα. Είσαστε ικανοποιημένοι? Τι θέλει, γιατί το λέω τώρα με αυτόν τον τρόπο? Διότι εδώ όμως θα πρέπει να υπάρχει μία άλλη υπηρεσία. Εμείς δεν είμαστε Ελβετία, ούτε Λουξεμβούργο, ούτε Βέλγιο. Έχουμε απέναντι μία χώρα η οποία όντως μας απειλεί βλαπτικά για τα εθνικά μας συμφέροντα. Άρα θέλω να σας πω, θα μπορούσαν να έχουν οργανωθεί επιχειρήσεις. Ένα άλλο, κάνει μια ενέργεια η Τουρκία. Κάποιοι άνθρωποι που έχουμε διασυνδέσεις στο εξωτερικό βγαίνουμε, γράφουμε, είτε είναι Twitter, είτε είναι Facebook, είτε είναι LinkedIn, είτε μιλάμε σε κάποια ταξίδια. Αυτά όλα θα έπρεπε να είναι οργανωμένα από το κράτος. Θα μου πείτε, τώρα είμαστε φίλοι, έτσι, και αγκαλιαζόμαστε οι υπουργοί όταν βρίσκονται. Αλλά αυτή είναι όσο αναφέρατε την επικοινωνία και τις ψυχολογικές επιχειρήσεις. Και το κυριότερο, και κλείνω εδώ, είναι η Ελλάδα θα έπρεπε μεγάλη εκστρατεία ενημέρωσης της διεθνούς κοινότητας των θεμάτων των οποίων έχει, τα οποία πηγάζουν, των προβλημάτων τα οποία πηγάζουν από τον τουρκικό αναθεωρητισμό και την τουρκική προκλητικότητα. Θα θέλουμε να κλείσουμε έτσι με ένα πιο αισιόδοξο θέμα. Τη σήμερον ημέρα που έχουμε αυτή την σύγκρουση πολιτισμών Ανατολής και Δύσης, αυτή την πλέον αντιστροφή θα λέγαμε της woke ατζέντας, έχει στρατηγική αξία ο πολιτισμός, όχι μόνο στα πλαίσια του τουρισμού και στα λόγια. Μπορεί να αξιοποιηθεί στρατηγικά το πολιτισμικό κεφάλαιο της Ελλάδας, έμπρακτα. Με ποιο τρόπο? Βεβαίως. Η πολιτιστική διάσταση, την οποία αναφέρετε πολύ εύστοχα και σας ευχαριστώ που κλείνουμε την κουβέντα με αυτό, είναι παράγον ισχύος. Μπορεί να εξελιχθεί, είναι πηγή ισχύος και μπορεί να εξελιχθεί σε παράγοντα ισχύος. Με συνέδρια, με προσκλήσεις, κάτι το οποίο γίνεται, αλλά γίνεται σε πολύ στοιχειώδες επίπεδο. Και αυτό, αν θα δείτε, δεν υπάρχει ταινία, ακόμα και χολιγουντινιάνες ταινίες, έστω και αν βάζουν το Δία, ξέρω εγώ, να καπνίζει μαριχουάνα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν υπάρχει ταινία η οποία να μην αναφέρεται στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Θα μου πείτε, θα το χρησιμοποιήσουμε? Βεβαίως και θα το χρησιμοποιήσουμε. Και εκεί μπορεί να έσωσε η αρχαία μας κληρονομιά με το πνεύμα του ρομαντισμού το 21, αλλά και πάλι αυτό είναι. Και το κυριότερο, όταν βλέπετε στην Τουρκία και πάνε μέσα και προσπαθούν να πούνε ότι αυτά δεν είναι ελληνικά, αλλά είναι ρωμαϊκά ή οτιδήποτε άλλο, καταλαβαίνετε ότι το δέος το οποίο έχουν. Απ' την άλλη μεριά βέβαια θα ρωτήσουν για τον μουσακά, θα ρωτήσουν για τις τουρκικές λέξεις τις οποίες χρησιμοποιούμε στην καθομιλουμένη μας και το ξέρουν αυτό, και φίλους και παρέες φιλικές οικογένειες και υφισταμένους Τούρκους και προϊσταμένους και έχουμε ζήσει και θα μπορούσα και να τους φιλοξενήσω εδώ γιατί είναι άλλο το θέμα της πολιτικής και άλλο το θέμα, άσχετα αν ο οποίος είναι μάλιστα, δεν θα αναφέρω το όνομά του, φυλακή διότι συμμετείχε στο πραξικόπημα και μάλιστα υπαρχηγός, από τους υπαρχηγούς. Είναι άλλο αυτό. Όμως υπάρχει ένα δέος στην πολιτιστική κληρονομιά της Ελλάδος. Όπως υπάρχει ένα σεβασμός στην πολιτιστική κληρονομιά της Ελλάδος από πλευράς Δύσης. Και αυτό θα έπρεπε πολύ καλύτερα να το εκμεταλλευόμαστε με ένα μεγάλο βαθμό, αλλά όχι όσο θα έπρεπε, ούτως ώστε αυτό να μετατραπεί από πηγή σε παράγοντα ισχύος. Κύριε Λουκόπουλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ, ειδικά για το κλείσιμο, αλλά και για την παρουσία σας εδώ. Ήταν τιμή μας. Εγώ σας ευχαριστώ, δική μου τιμή και δική μου ευχαρίστηση.
Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ, μπορείτε να το κάνετε με την εγγραφή και την συνδρομή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε πάλι το κανάλι μας, μπορείτε να το κάνετε αφήνοντας το σχόλιο σας, κάνοντας εγγραφή και μοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά.